τα χέρια στα όπλα. Η ενημέρωσή του ήταν αυτή. Τα χέρια στα όπλα, γεμιστήρες γεμάτες. Εντάξει, είναι μαγικές στιγμές. Τώρα φιλοξενούν ένα στρατιώτη που τα έζησε. Είναι δραματικό. Είναι ντοκουμέντο. Είναι ιστορικό ντοκουμέντο. Είναι με τους γεμιστήρες, με τα όπλα στα χέρια. Τώρα δεν είναι αστεία. Τα χέρια στα όπλα, οι γεμιστήρες γεμάτες. Οι γεμιστήρες γεμάτοι, έτσι θέμπα. Ο στρατιώτης που τα έζησε. Για να δούμε, γιατί στη συνέχεια αποκαλύπτεται. Τι κρίσιμο πόστο, ποια ήταν η κρίσιμη αυτή θέση του συγκεκριμένου στρατιώτη κατά τη διάρκεια των γεγονότων αυτών. Ποια είναι η ειδικότηση του στρατιώτη, δηλαδή ήταν λοκατζής, ήταν ειδικές δυνάμεις. Ο Παπακάνθρωπος ήταν όικ, ήταν από αυτές τις υπηρεσίες που δεν ξέρουμε καν ότι υπάρχουν αυτοί οι πολλοί. Ειδικά εκπαιδευμένοι. Πάνε στην Άγκυρα, αυτοί ξέρετε. Πού ήταν ο στρατιώτης που τα έζησε με τα όπλα και τους γεμιστήρες έτοιμους κτλ. Για να δούμε. Την περίοδο εκείνη ο Δημήτρης Ντούνιας υπηρετεί την θητεία του στο καψιμί του Υπουργείου Εθνικής Αμήνης. Στην Αθήνα. Όλοι παραγγέλνανε ένα πικρό καφέ. Δεν ήταν μόνο στο καψιμί. Ήταν και στο καψιμί του Υπουργείου. Στην Αθήνα. Ο Τσάτσος. Ο στρατιώτης που τα έζησε. Ο στρατιώτης που τα έζησε, κυρίες και κύριοι. Και αν είστε έτοιμοι για ανατριχιαστικές λεπτομέρειες από το τι πραγματικά έγινε εκείνο το βράδυ. Μία έτσι μικρή ερώτηση, παρένθεση. Πώς τον έπινε το καφέ του κύριος Αρσένης? Πίνε από ό,τι θυμάμαι γαλλικό χωρίς ζάχαρη. Γαλλικό φίλτρου καφέ χωρίς ζάχαρη. Αυτές είναι μαρτυρίες για να ζήσεις ξανά το γεγονός. Σαν να βλέπεις ντοκιμαντέρ για το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο και να σου βγαίνει ο Τσόρτσιλ ο ίδιος. Ο άλλος έχει 3 μέρες που γελάει με αυτό. Κοίτα, κοκκίνησε τέλος για θα έτσι μου και τον χρόνο. Βρήκαν τον καψιμίτσι του Αρσένη. Τα έζησε. Είναι να μου κοροϊδεύει. Πάλετε ρε, τα έζησε ο άνθρωπος. Μέσα στον πόλεμο βρεταχωμένος του στήσανε και εκπομπή ντοκουμέντο. Ο στρατιώτης που τα έζησε. Κοίτα, γελάει κουλούφαρε στη βίσα πάνω, βρε, δεν τρέπεσαι λίγο, βρε, άλλο με καψιμιτζής, βρε, κάνε καφέ να κάψει τα χέρια του. Εντάξει, είναι μαγικό αν το δούμε όλο αυτό, αν το δούμε σε μια ανασκόπηση, έτσι να ανακεφαλαιώσουμε, για να το εμπεδώσουμε καλύτερα όλο αυτό που μόλις ζήσαμε. Απολαύστε το. Με τα χέρια στα όπλα, η ενημέρωσή του ήταν αυτή. Τα χέρια στα όπλα, γεμιστήρες γεμάτες. Η συγκλονιστική εξομολόγηση ενός φαντάρου από την πρώτη γραμμή του πυρός. Την περίοδο εκείνη ο Δημήτρης Ντούνιας υπηρετεί την θητεία του στο καψιμί του Υπουργείου Εθνικής Αμήνης. Ψήνοντας ένα τόστ ζαμπόν κασέρι, ο πιο μάχημος καψιμιτζής του ελληνικού στρατού μαθαίνει την εμπόλεμη κατάσταση με τους Τούρκους. Επικράτησε ένας συναγερμός, όλοι παραγγέλνανε ένα πικρό καφέ. Η κτηνοδία του πολέμου σε όλο και στο μεγαλείο. Να μην χυθούν οι καφέδες, να μην κρυώσουν οι τυρόπιτες. Και σαν να μην έφτανε αυτό, έρχεται άκρος απόρριτο σήμα από το τρίτο γραφείο. Ότι τελειώνουν τα ρόξ. Πώς τον έπινε το καφέ του κύριος Αρσένης? Πίνε από ό,τι θυμάμαι γαλλικό χωρίς ζάχαρη. Γαλλικό φίλτρου καφέ χωρίς ζάχαρη. Σκηνές που σοκάρουν και τους πιο ψύχρεμους από έναν άνθρωπο που έζησε από κοντά τη φρίκη του πολέμου. Τα μισοκαμμένα τόστ, τις πορτοκαλάδες με ανθρακικό ή χωρίς, τις γκοφρέτες που πλησίαζε η ημερομηνία λήξης τους και τις τρομακτικές ελλείψεις σε γάλα κακάο του καψιμί. Full Metal Καψιμιτζής έρχεται στο τηλεάστη. Ένα συγκλονιστικό ντοκουμέντο για τη φρίκη του πολέμου από έναν μπαρουτοκαπνισμένο Έλληνα φαντάρο. Μην το χάσετε. Λοιπόν, αρνούμε να πάω στο νούμερο 1 μετά από αυτό, σας το λέω. Και θα το ανακοινώσω.